Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είναι το κεντρικό δελτίο ειδήσεων της Βεργίνα Τηλεόραση. Την Παρασκευή θα ανοίξει η πλατφόρμα για την υποβολή αιτήσεων προκειμένου οι δικαιούχοι να λάβουν την επιδότηση ηλεκτρικού ρεύματος με επιστροφές ποσών έως 600 ευρώ. Νέα μέτρα έρχονται και στα καύσιμα, καθώς το ράλι τιμών δεν έχει τελειωμό. Σοβαρότατο πρόβλημα αντιμετωπίζει το Ιπποκράτειο Νοσοκομείο Θεσσαλονίκης με τους αναισθησιολόγους και διακόπτει τα τακτικά χειρουργεία. Πάμε όμως να δούμε όσα απασχόλησαν σήμερα την επικαιρότητα. Ανοίγει την Παρασκευή 17 Ιουνίου η ηλεκτρονική πλατφόρμα του PowerPass και ταυτόχρονα θα ξεκινήσει η υποβολή των αιτήσεων για την αποζημίωση σε ό,τι αφορά τις χρεώσεις στο ηλεκτρικό ρεύμα. Έρχονται νέα μέτρα για τα καύσιμα, στα 2,5 ευρώ η βενζίνη, δεν υπάρχει ένδειξη αποκλιμάκωσης και αυτό καίει τα ελληνικά νοικοκυριά. Πλόκο σε τακτικά χειρουργεία βάζουν τα κενά στις θέσεις αναισθησιολόγων σε νοσοκομεία της Θεσσαλονίκης. Από 1η Ιουλίου δεν θα μπορούν να ανταποκριθούν παρά μόνο σε έκτακτα χειρουργία και επίγοντα περιστατικά. Νέα διαμαρτυρία κατά της αστυνομικής παρουσίας και υπέρ του Πανεπιστημιακού Ασύλου στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης. Τώρα κυρίες και κύριοι, την Παρασκευή 17 Ιουνίου ανοίγει τελικά η πλατφόρμα για το Power Pass, όπως ανακοίνωσε σήμερα ο Υπουργός Ψηφιακής Διακυβέρνησης Κυριάκος Πιερακάκης. Η πλατφόρμα αναμένεται να παραμείνει ανοιχτή μέχρι τα τέλη Ιουνίου, ωστόσο οι ενδιαφερόμενοι θα πρέπει να προσέξουν ιδιαίτερα κατά την υποβολή της αίτησης, καθώς κρύβονται παγίδες. Ανοίγει την Παρασκευή 17 Ιουνίου η ηλεκτρονική πλατφόρμα του PowerPass και ταυτόχρονα θα ξεκινήσει η υποβολή των αιτήσεων για την αποζημίωση σε ό,τι αφορά στις χρεώσεις στο ηλεκτρικό ρεύμα, σύμφωνα με όσα ανέφερε ο Υπουργός Ψηφιακής Διακυβέρνησης Κυριάκος Πιερακάκης. Κατά τον Υπουργό Ψηφιακής Διακυβέρνησης για τη διαδικασία υποβολής αίτησης, οι δικαιούχοι θα πρέπει να κάνουν τα ακόλουθα βήματα: να εισέλθουν στην ηλεκτρονική πλατφόρμα με τους κωδικούς πρόσβασης στο TaxisNet, να βεβαιώσουν ή να επικαιροποιήσουν τα στοιχεία για την κύρια κατοικία, το μετρητή κατανάλωσης ηλεκτρικού ρεύματος και το ποσοστό συνιδιοκτησίας, να διορθώσουν τυχόν λάθη ή παραλήψεις στα στοιχεία για την κύρια κατοικία τους, να αναγράψουν τον αριθμό του τραπεζικού τους λογαριασμού και τέλος να πιστοποιήσουν την ορθότητα των στοιχείων και να οριστικοποιήσουν την υποβολή της αίτησης. Οι δικαιούχοι δεν θα εισάγουν τα στοιχεία για τις χρεώσεις με βάση την κατανάλωση ηλεκτρικού ρεύματος, τα οποία θα διαβιβαστούν στην πλατφόρμα από τους προμηθευτές ηλεκτρικής ενέργειας και τους διαχειριστές ηλεκτρικής ενέργειας. Δικαιούχοι της ενίσχυσης είναι οι οικιακοί καταναλωτές ηλεκτρικής ενέργειας, οι οποίοι είναι συμβεβλημένοι σε κειμενόμενα τιμολόγια προμήθειας ηλεκτρικής ενέργειας που αναπροσαρμόζονται με βάση τη χονδρεμπορική τιμή αγοράς της. Η ενίσχυση αφορά τον λογαριασμό κατανάλωσης της κύριας κατοικίας των δικαιούχων, καθώς και της μισθωμένης κατοικίας των παιδιών τους που σπουδάζουν. Η αποζημίωση για το Power Pass θα ξεκινάει από τα 18 ευρώ και θα ανέρχεται έως τα 600 αναμετρητή και θα αφορά τους λογαριασμούς εκείνους που έχουν εκδοθεί από την 1η Δεκεμβρίου του 2021 έως και τις 31 Μαΐου του 2022. Αν οι επιπλέον χρεώσεις είναι 1.000 ευρώ, η αποζημίωση θα είναι 600 ευρώ, ενώ αν οι χρεώσεις θα είναι από 1.000 ευρώ και πάνω, και πάλι η αποζημίωση θα διαμορφώνεται στα 600 ευρώ. Τώρα κυρίες και κύριοι, εμείς θα πάμε να συνδεθούμε με την εκπρόσωπο τύπου της Νέας Δημοκρατίας, Ελένη Σόκου. Κυρία Σόκου, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Ελπίζω να είστε καλά και εσείς και οι τηλεθεατές σας. Κυρία Σόκου, σας ευχαριστούμε και για την άμεση ανταπόκρισή σας και να δούμε λίγο τι συμβαίνει με την ακρίβεια. Από αυτό θα ξεκινήσουμε, γιατί αυτό απασχολεί και την κοινωνία μας πάρα πολύ. Με φώτο και τον πόλεμο τον Ρωσο-Ουκρανικό, όπου ξεκινήσαμε να βλέπουμε και από το Σεπτέμβριο κάποιες ανατιμήσεις, δηλαδή δεν περιμέναμε αποκλειστικά τον πόλεμο για να δούμε αυξήσεις στις τιμές της ενέργειας, αλλά ειδικά αυτό το διάστημα το ράλι των τιμών δεν έχει πραγματικά τελειωμό. Η αλήθεια είναι ότι δεν είναι εύκολη όλη αυτή η διαδικασία. Σαφέστατα υπάρχει ένα ράλι στην αύξηση των τιμών παγκοσμίως, όχι μόνο στην χώρα μας, η οποία αύξηση των τιμών οφείλεται κυρίως βεβαίως σε όλο αυτό το ενεργειακό παιχνίδι που έχει στηθεί και τις επιπτώσεις αυτού του πολέμου. Δεν περιμέναμε ναι, τη 2022, να σας πω την αλήθεια, να ζούμε τέτοιου είδους καταστάσεις. Τη ζούμε όμως και θεωρώ τουλάχιστον ότι σε μεγάλο βαθμό, όπως σε ολόκληρο τον κόσμο, οι κυβερνήσεις λαμβάνουν μέτρα με στόχο την ανακούφιση. Γιατί όλο αυτό το κύμα των ανατιμήσεων, δυστυχώς, μακάρι να μπορούσε να το απορροφήσει όλο αυτό η κυβέρνηση, είτε σε ό,τι έχει να κάνει με την ενέργεια, είτε σε ό,τι έχει να κάνει με τα βασικά είδη και τα αγαθά. Ωστόσο, αυτό το οποίο και μπορεί να κάνει κάθε φορά η κυβέρνηση, το κάνει, το πράττει.
και προσπαθεί να αναχαιτίσει αυτό το κύμα των ανατιμήσεων σε πολύ μεγάλο βαθμό. Αυτό λοιπόν προσπάθησε να κάνει και με αυτό το ρεπορτάζ που προείδαμε και παρακολουθήσω και εγώ με αρκετό ενδιαφέρον, διότι επιχειρεί ουσιαστικά να βάλει φρένο ή να διευκολύνει τα νοικοκυριά στις μετακινήσεις τους. Αυτό ακόμα δεν έχει κατέστη δυνατόν. Δεν είμαστε από άλλο κόσμο και εμείς τα αυτοκίνητα μας μπαίνουμε και τα παιδιά μας πρέπει να πάνε και να κάνουν τις μετακινήσεις τους και εμείς πάμε στο σούπερ μάρκετ όλοι και εμείς από οικογένειες μικρομεσαίες και πιο χαμηλές ανήκουμε σε αυτές. Αντιλαμβανόμαστε δηλαδή το τι ακριβώς συμβαίνει και όσος δημοσιονομικός χώρος επιτρέπεται κάθε φορά και υπάρχει, όλο αυτό συνήθως το διοχετεύει ο ίδιος ο Πρωθυπουργός προς τον πολίτη. Συνήθως εννοώ μέσα από αυτούς τους τρόπους, τους άμεσους, γιατί υπάρχουν και οι έμεσοι τρόποι, όπως είναι η μείωση της φορολογίας, είναι η προσπάθεια ελάφρυνσης δηλαδή των φορολογικών. Πάνω σε αυτό να σταθούμε λίγο, κυρία Σόκου, μια και το αναφέρετε και για την φορολογία ιδιαίτερα, έχει μεγάλη σημασία στα καύσιμα, καθώς έχουμε την υψηλότερη τιμή στα καύσιμα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Θα μου πείτε, είναι κάτι το οποίο συνέβαινε ανέκαθεν, από το 1990 έχουμε την υψηλότερη φορολογία στα καύσιμα. Παρ' όλα αυτά, οι συνθήκες είναι πολύ ιδιαίτερες και καταλαβαίνουμε ότι σε ιδιαίτερες συνθήκες πρέπει τα αντανακλαστικά μας να είναι πάρα πολύ γρήγορα. Να μην αφήνουμε δηλαδή το κόσμο που πάρα πολλοί τηλεθεατές και πάρα πολλοί πολίτες δεν μπορούν να ανταπεξέλθουν στα βασικά πράγματα. Στη καθημερινότητά τους δηλαδή δυσκολεύονται να πληρώσουν τους λογαριασμούς τους. Γιατί δεν μειώνουμε λοιπόν τον ειδικό φόρο κατανάλωσης και αν αυτό δεν γίνεται, γιατί δεν μειώνουμε το ΦΠΑ στα καύσιμα? Να σας πω, δεν νομίζω δηλαδή, δεν είμαι ειδικός στο συγκεκριμένο θέμα, αλλά θεωρώ το Υπουργείο Οικονομικών, το οποίο είναι το πιο ειδικό και το οποίο το έχει ακούσει πολλές φορές αυτό, το οποίο εμείς απλοϊκά μπορεί να πούμε σαν πολίτες, και εγώ βάζω τον εαυτό μου μέσα, πολύ απλοϊκά μπορώ να πω, και γιατί δεν μειώνεται ο ειδικός φόρος κατανάλωσης. Ή το ΦΠΑ. Δεν νομίζω ότι δεν το έχουν σκεφτεί, δεν νομίζω ότι δεν το έχουν εξετάσει, δεν νομίζω δηλαδή ότι δεν έχει μπει κάποιος σε αυτή τη διαδικασία, δηλαδή και γίνεται και δεν το κάνει και δεν το πράττει. Ξέρετε, κυρία Σόκου, αυτό δεν είναι κάτι το οποίο το ζητάμε εμείς ως πολίτες με βάση τη δική μας λογική. Είναι κάτι το οποίο λένε οι άνθρωποι που εργάζονται στο τομέα αυτό. Η Ένωση Βενζινοπολών έχει από το Σεπτέμβριο ακόμα επισημάνει. Ένωση των Βενζινοπολών, όπως και των παρατηριούχων υγρών καυσίμων, εδώ και τουλάχιστον 20 χρόνια και τα τελευταία 10 ζητά τη μείωση του ειδικού φόρου κατανάλωσης και του ΦΠΑ, ειδικά σε ό,τι έχει να κάνει με την κατανάλωση πετρελαίου, έτσι ώστε, αν θυμάστε καλά, και όχι την επιδοματική πολιτική που ισχύει με την ενίσχυση των επιδομάτων αναλόγως με την περιοχή που ζεις, να παίρνεις και το επίδομα και το καύσιμο που καταναλώνεις, όπως ισχύει μέχρι σήμερα, το επίδομα θέρμανσης το λεγόμενο, το ζητάει εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Θεωρώ ότι όλες αυτές οι κυβερνήσεις που έχουν περάσει και που εξετάζουν κάθε φορά αυτό το ενδεχόμενο, δεν μπορούν να θεωρήσουν δηλαδή ότι είναι κάτι εφικτό και δεν έχει συμβεί. Πιστεύω ότι το ίδιο το Υπουργείο Οικονομικών, εγώ θα μιλήσω για την κυβέρνηση σήμερα, γιατί σε αυτήν εκπροσωπώ τον χώρο της Νέας Δημοκρατίας, θεωρώ ότι κάνει ό,τι είναι δυνατόν και βλέπει όλα εκείνα τα μέτρα, είτε άμεσα είτε έμεσα, τα οποία θα ανακουπήσουν στην πραγματικότητα, στα αλήθεια, την τσέπη του καταναλωτή. Σε όλα τα επίπεδα. Όχι μόνο στο θέμα της ενέργειας, όχι μόνο στο θέμα της ακρίβειας, όχι μόνο στο θέμα της ΔΕΗ. Δεν είναι, ξέρετε, ένα κάτι που έχει αυξηθεί. Είναι παντού αυτή η αύξηση, σε όλους τους τομείς. Και αυτή τη στιγμή το κράτος, το οποίο έχει βγει μετά από ένα κορονοϊό αρκετά κουρασμένο, που είχε βγει πιο πριν από μια οικονομική κρίση, αρκετά κουρασμένο ένα κράτος. Το χέρι του για να μπορέσει να ανακουφίσει αυτά τα νοικοκυριά. Τι να περιμένουμε λοιπόν, κυρία Σόκου, το επόμενο διάστημα, τι να περιμένουν οι πολίτες σχετικά με την ακρίβεια? Νομίζω ότι θα περιμένουν πράγματα τα οποία τα βλέπουν ούτως ή άλλως, δηλαδή καθημερινά όσος και όποιος δημοσιονομικός χώρος, το πω σε κάθε τόνο και με κάθε τρόπο, δεν ξέρω με ποιον άλλον τρόπο να το πω. Το ξαναλέω, όπως το κράτος φρόντισε να μην χαθούν θέσεις εργασίας εν μέσω της υγειονομικής κρίσης, επιδοτώντας την εργασία, τις θέσεις εργασίας, τις ίδιες επιχειρήσεις, επιδοτώντας τη φορολογία τους, επιδοτώντας την καθημερινότητά τους, το ίδιο πράγμα θα κάνει και τώρα και επιχειρεί και το κάνει σε μεγάλο βαθμό. Θα το κάνει και όσο περισσότερο δημοσιονομικό χώρο υπάρχει, σε ακόμα μεγαλύτερο βαθμό. Το ξαναλέω, δεν είμαστε έξω από αυτόν τον κόσμο. Μέσα σε αυτόν τον κόσμο ζούμε και προερχόμαστε από την ίδια την κοινωνία και το βλέπουμε.
ό,τι δημιουργείται και ό,τι μπορεί να διοχετευτεί θα διοχετεύεται και πάλι πίσω στον πολίτη. Με όποιο τρόπο και αυτό γίνεται. Μάλιστα. Κυρία Σόκου, τώρα πριν κλείσουμε, θα ήθελα ένα σύντομο σχόλιο σας για τα ελληνοτουρκικά, καθώς βλέπουμε να τραβάει το σκηνή όσο περνάει ο καιρός. Ο πρόεδρος της Τουρκίας, ο Ρετζέπ Ταγίπ Ερντογάν, να προχωράει σε μια πολύ προκλητική ρητορική. Όχι ότι την είχε αφήσει το προηγούμενο διάστημα, αλλά τώρα ιδιαίτερα, εν ώψη και των εκλογών, και είναι μάλλον και μια εσωτερική, δηλαδή πολλοί αναλυτές το λένε ότι το κάνει για το θεαθή, είναι το εσωτερικό. Παρ' όλα αυτά, είναι τόσο προκλητικές οι δηλώσεις που δεν μπορούν να μας αφήνουν, φαντάζομαι, ανεπηρέαστους. Όχι, νομίζω ότι ούτε τη διπλωματία ούτε την εξωτερική πολιτική αφήνει ανεπηρέαστο όλο αυτό που συμβαίνει και πόσο δε μάλιστα τον ίδιο τον Πρωθυπουργό αλλά και την κυβέρνηση, η οποία και επιχειρεί από την πρώτη στιγμή, αν θυμάστε καλά, ανάληψη των καθηκόντων της, να διεθνοποιήσει το ζήτημα, να δείξει απέναντι στην Τουρκία ότι δεν είναι μόνο η Ελλάδα απέναντι, αλλά είναι ολόκληρη η Ευρωπαϊκή Ένωση, είναι ολόκληρη η συμμαχία. Και αυτό το θέλετε το επιχειρεί ο Πρωθυπουργός και σε όλα τα επίπεδα, τόσο στην εθνική άμυνα. Το κάναμε στην περίοδο απόπειρας εισβολής, εγώ την αποκαλώ, στον Εύρο, στις αρχές της ανάληψης των καθηκόντων μας. Νομίζω ότι είχε επιχειρηθεί και το διεθνοποιήσαμε το ζήτημα και φέραμε την Ευρώπη εδώ. Το έκανε κτήματα η Ευρώπη, γιατί η Ευρώπη θα πρέπει να καταλάβει ότι δεν είμαστε μόνο νομισματική ένωση, ότι πρέπει να ενωθούμε και στα υπόλοιπα, ξέρετε. Δεν είμαι μόνος μου, δεν είμαστε μαζί στα χρήματα και στα δανεικά και είμαστε ξεχωριστά στο θέμα της άμυνας, στο θέμα της προστασίας, στο θέμα της ασφάλειας. Αυτό λοιπόν επιχειρεί να κάνει ο Πρωθυπουργός. Χαίρομαι πάρα πολύ που μιλάω στη Βεργίνα τηλεόραση, που είναι ένα τηλεοπτικό δίκτυο που έχει την καρδιά του και χτυπάει η καρδιά του μονίμως στη Βόρεια Ελλάδα, γιατί είμαι από τη Βόρεια Ελλάδα, είμαι από τη Θράκη, οπότε μεγάλωσα με τη λογική του Ερντογάν μονίμως να λέει στα σύνορα, είμαι από τον Εύρο, να λέει και να απειλεί διαρκώς. Υπήρχε μόνο ένα πολύ μικρό διάστημα, θυμάμαι, όταν είχε πρωτοαναλάβει δήμαρχος Κωνσταντινούπολης, που τα πράγματα λίγο είχαν ησυχάσει τότε με τους σεισμούς που είχαν τρέξει και είχαν βοηθήσει και δική μας. Από εκεί και έπειτα μονίμως η Ελλάδα στο στόμα του, του Τούρκου Προέδρου είναι ένα επιχείρημα όταν τα πράγματα δεν πάνε καλά μέσα στη χώρα τους. Ωστόσο αυτό δεν μπορεί να μένει μονίμως, να μένουμε μόνο σε αυτό. Δηλαδή, ναι μεν ξέρουμε ότι γίνεται σε μεγάλο βαθμό για εσωτερική κατανάλωση, για να πάρει το βλέμμα των πολιτών, των κατοίκων της Τουρκίας σε άλλη περίπτωση. Έχουν φυλακιστεί πάρα πολλοί άνθρωποι, η οικονομία δεν πάει καλά, υπάρχουν πολλά ζητήματα. Ωστόσο, ξέρουμε πολύ καλά ότι σε τέτοιες περιπτώσεις μπορεί να συμβεί και κάτι. Υπάρχει προετοιμασία σε όλα τα επίπεδα, και σε επίπεδο διπλωματίας και σε εξωτερικής πολιτικής, στο ανώτατο επίπεδο της πολιτιακής ηγεσίας, αλλά και της στρατιωτικής ηγεσίας. Μάλιστα. Δηλαδή, γιατί δεν είναι κακό να το λέμε, πρέπει να είμαστε πάντοτε καθόλου προετοιμασμένοι και η χώρα δεν αφήνει αναπάντητα τέτοια ζητήματα. Μάλιστα. Κρατάμε λοιπόν, κυρία Σόκο, ότι και στο κομμάτι της ακρίβειας είμαστε προετοιμασμένοι, αλλά και με τα ελληνοτουρκικά είμαστε έτσι. Όσο το δυνατόν μπορούμε. Το ξαναλέμε. Κανείς δεν περίμενε όλο αυτό το οποίο και βιώνουμε αυτή τη στιγμή. Το ξαναλέμε. Αντιλαμβανόμαστε το τι συμβαίνει. Νομίζω το καταλαβαίνει και ο κόσμος. Ακόμα και ο κόσμος που δεν έχει ψηφίσει, ξέρετε, Νέα Δημοκρατία, μπορεί και να πει ότι ξέρετε, ναι, πάλι καλά που είναι και αυτοί και μπορούν να το χειριστούν με λίγη περισσότερη ηρεμία και σοβαρότητα το όλο ζήτημα. Γιατί τουλάχιστον αυτό μπορεί να μας το προσάψουν όλοι. Ότι στα αλήθεια τα διαχειριζόμαστε με σοβαρότητα και με όσο δυνατόν περισσότερη ασφάλεια μπορούμε για τους ίδιους πολίτες. Μάλιστα, υπάρχουν βέβαια και αντίθετες απόψεις, αλλά δεν θα συνεχίσουμε τη συζήτηση για το ίδιο θέμα. Θα μιλήσουμε κάποια στιγμή και για άλλα ζητήματα, κυρία Σόκου. Σας ευχαριστούμε πολύ για την παρέμβασή σας στο κεντρικό μας δελτίο ειδήσεων. Τώρα, κυρίες και κύριοι, εμείς θα παραμείνουμε στο κύμα της ακρίβειας και νέα μέτρα για την αντιμετώπιση της ακρίβειας στα καύσιμα προανήγγειλε ο Υπουργός Ανάπτυξης και Επενδύσεων Άδωνης Γεωργιάδης, την ώρα που οι αυξήσεις στις τιμές δεν έχουν σταματημό και η βενζίνη αναμένεται να ξεπεράσει τα 2,5 ευρώ το λίτρο. Στα ύψη φτάνει η τιμή της βενζίνης αφού κοντεύει να φτάσει τα 2,5 ευρώ ανά λίτρο, ενώ δεν υπάρχει ένδειξη αποκλιμάκωσης και καίει τα ελληνικά νοικοκυριά. Το ζήτημα απασχολεί την κυβέρνηση που διευρύνει τα κριτήρια για την ανακούφιση του οικογενειακού προϋπολογισμού, ενώ οι πρώτοι έλεγχοι έδειξαν μεγάλη παραβατικότητα στα πρατήρια καυσίμων. Η μέση τιμή της αμόλυβδης αναρρίχθηκε για πρώτη φορά πάνω από 2,4 ευρώ ανά λίτρο, καταγράφοντας άνοδο μέσα σε ένα μήνα κοντά στο 10%. Ανάλογη πορεία διαγράφηκε η τιμή του πετρελαίου κίνησης, καθώς η μέση τιμή
τιμή πανελλαδικά έχει ξεπεράσει τα 2 ευρώ ανά λίτρο. Στην περιφέρεια και ειδικότερα στα νησιά η κατάσταση είναι ακόμα πιο δύσκολη. Σε πολλά πρατήρια η τιμή της αμόλυβδης έχει ξεπεράσει τα 2,8 ευρώ ανά λίτρο. Οι υψηλές τιμές φέρνουν και παράταση για ένα δίμηνο της επιδότησης για τη βενζίνη μέσω του Fuel Pass. Οι σχετικές ανακοινώσεις για τη στήριξη των καταναλωτών αναμένονται την ερχόμενη εβδομάδα. Σύμφωνα με πληροφορίες, στις προθέσεις του Οικονομικού Επιτελείου είναι η αύξηση του ορίου εισοδήματος προκειμένου να διευρυνθεί ο αριθμός των δικαιούχων αλλά και η αύξηση του ποσού της επιδότησης. Θα υπάρξει και νέα παρέμβαση για τα καύσιμα, ανέφερε ο Υπουργός Ανάπτυξης και Επενδύσεων Άδωνης Γεωργιάδης, αλλά αυτή θα ανακοινωθεί όταν θα είναι ξεκάθαρο το δημοσιονομικό περιθώριο που υπάρχει. Είναι τελείως βέβαιον ότι εφόσον έχουμε την περίπτωση αυτής της παρεμβάσεως, εγώ δεν μπορώ να σας πω αν θα γίνει την εβδομάδα ή σε κάποια άλλη εβδομάδα, γιατί σας είπα ότι πρώτα πρέπει το Οικονομικό Επιτελείο να μετρήσει τα ακριβή μας περιθώρια. Μάλιστα. Πρέπει να θυμάστε ότι κάθε μέτρο που ανακοινώνουμε θα πρέπει να είναι τόσο καλά μελετημένος, να μην δημιουργεί στις αγορές την ανησυχία ότι η Ελλάδα αρχίζει να γυρίζει στα παλιά. Αυτό είναι πάρα πολύ κρίσιμο στη φάση που είμαστε τώρα, εξαιρετικά κρίσιμο. Εν τω μεταξύ, σύμφωνα με τον Υπουργό, η παραβατικότητα σε στοχευμένους ελέγχους που έχουν γίνει σε πρατήρια βρίσκεται στο 46%. Στο ίδιο κλίμα, η κυβέρνηση παρατείνει για 6 ακόμη μήνες, δηλαδή έως και τις 31 Δεκεμβρίου του 2022, το καθεστώς του μειωμένου συντελεστή ΦΠΑ στον καφέ, στα μη αλκοολούχα ποτά στην εστίαση, στα εισιτήρια μέσων μαζικής μεταφοράς, στα εισιτήρια κινηματογράφου, αθλητικών αγώνων, στις σχολές χορού αλλά και στα γυμναστήρια. Παράταση για 6 μήνες ακόμη, δηλαδή έως και τις 31 Δεκεμβρίου, πήρε ο μειωμένος συντελεστής ΦΠΑ στον καφέ, στα μη αλκοολούχα ποτά στην εστίαση, στα εισιτήρια μέσων μαζικής μεταφοράς, στα εισιτήρια κινηματογράφου, αθλητικών αγώνων, στις σχολές χορού αλλά και τα γυμναστήρια. Σύμφωνα με την ισχύουσα νομοθεσία, η περίοδος εφαρμογής των μειωμένων συντελεστών ΦΠΑ έλυγε κανονικά στο τέλος Ιουνίου. Αλλά με διάταξη που περιλαμβάνεται σε νέο νομοσχέδιο, το Υπουργείο Οικονομικών έθεσε σε δημόσια διαβούλευση την παράταση για ακόμη 6 μήνες της εφαρμογής του μειωμένου συντελεστή ΦΠΑ. Ειδικότερα με βάση το άρθρο 35 του νομοσχεδίου παρατείνεται έως και τις 31 Δεκάτου του 2022 η εφαρμογή μειωμένου συντελεστή ΦΠΑ 13% για τα μη αλκοολούχα ποτά και τα αεριούχα νερά, καθώς και για τα εισιτήρια κινηματογράφων, για τη μεταφορά προσώπων και των αποσκευών τους, για τα εισιτήρια αθλητικών αγώνων, για τα εισιτήρια σε ζωολογικούς κήπους, υπηρεσίες εστίασης, για τις υπηρεσίες που παρέχονται από γυμναστήρια και για τις υπηρεσίες που παρέχονται από σχολές εκμάθησης χορού. Σύμφωνα με το Υπουργείο Οικονομικών, η παράταση εφαρμογής των μειωμένων συντελεστών ΦΠΑ στα ως άνω αγαθά και υπηρεσίες κρίνεται σκόπιμη, λαμβάνοντας υπόψη και τη συνέχιση των συνθήκων δυσπραγίας στην οικονομία λόγω της πανδημίας του κορονοϊού αλλά και της ενεργειακής κρίσης. Μέσα στις επόμενες ημέρες, κυρίες και κύριοι, αναμένεται να ανοίξει η πλατφόρμα του κοινωνικού τουρισμού, με τον προϋπολογισμό για φέτος να είναι αυξημένος κατά 5 εκατομμύρια ευρώ, από 30 δηλαδή σε 35 εκατομμύρια. Με τα έως σήμερα δεδομένα, όσοι έχουν ακόμη στα χέρια τους επιταγές του προγράμματος 2021-2022, έχουν τη δυνατότητα να τις χρησιμοποιήσουν έως τις 31 Ιουλίου του 2022. Το επόμενο διάστημα ανοίγει η πλατφόρμα υποβολής των αιτήσεων για το νέο πρόγραμμα που θα τρέξει μετά την 1η Αυγούστου. Ο προϋπολογισμός του προγράμματος δωρεάν διακοπών από την Δημόσια Υπηρεσία Απασχόλησης φέτος υπολογίζεται πως θα είναι ύψους 35 εκατομμυρίων ευρώ, αυξημένος κατά 5 εκατομμύρια ευρώ συγκριτικά με την προηγούμενη χρονιά. Το πρόγραμμα κοινωνικού τουρισμού του ΟΑΕΔ ξεκινά 1η Αυγούστου και διαρκεί έως 31 Ιουλίου του επόμενου έτους. Όσοι έχουν ακόμα στα χέρια τους επιταγές του προγράμματος 2021-2022, να σπεύσουν να τις χρησιμοποιήσουν ως τις 31 Ιουλίου. Το σύστημα επιλογής των δικαιούχων βασίζεται στη μοριοδότηση συγκεκριμένων οικονομικών, οικογενειακών και ασφαλιστικών κριτηρίων με αντικειμενικό και διαφανή τρόπο με τη χρήση μηχανογραφικού λογισμικού. Οι ηλεκτρονικές αιτήσεις υποβάλλονται αποκλειστικά από τους δικαιούχους. Στο μεταξύ, μέχρι τα τέλη Ιουλίου, οι δικαιούχοι του προγράμματος δωρεάν διακοπές από τον ΟΑΕΔ πρέπει να έχουν εξαργυρώσει τις επιταγές που έλαβαν την προηγούμενη χρονιά. Σε περίπτωση που δεν ταξιδέψουν, τότε κινδυνεύουν να αποκλειστούν για τα επόμενα 2 χρόνια από το πρόγραμμα της υπηρεσίας. Τώρα, κυρίες και κύριοι, να αλλάξουμε σελίδα. Ο αριθμός των ανθρώπων που εισήλθαν παράτυπα στην Ευρωπαϊκή Ένωση από τον Ιανουάριο ως τον Μάιο αυξήθηκε στους 86.420 ή αλλιώς κατά 82% σε σύγκριση με την αντίστοιχη περίοδο της περασμένης χρονιάς, όπως ανακοίνωσε χθες Δευτέρα ο Ευρωπαϊκός Οργανισμός Συνοριοφυλακής και Ακτοφυλακής Frontex.
Σημαντική αύξηση κατά 82% καταγράφει η παράτυπη είσοδος στην Ευρωπαϊκή Ένωση από τον Ιανουάριο έως τον Μάιο του 2022 σε σύγκριση με την αντίστοιχη περίοδο της περασμένης χρονιάς, σύμφωνα με τα στοιχεία της Frontex. Η αύξηση υπολογίζεται στους 86.420 ανθρώπους. Τον Μάιο, ο αριθμός των παράτυπων εισόδων αυξήθηκε κατά 75% σε ετήσια βάση στις 23.500. Στις μετρήσεις αυτές δεν συμπεριλαμβάνονται οι Ουκρανοί πρόσφυγες, οι οποίοι εισέρχονται στην Ευρωπαϊκή Ένωση κυρίως μέσω χερσαίων συνοριακών διαλεύσεων. Ο Ευρωπαϊκός Οργανισμός Συνοριοφυλακής και Ακτοφυλακής σημειώνει πως έχουν εισέλθει στην επικράτεια της Ευρωπαϊκής Ένωσης από την Ουκρανία και από τη Μολδαβία 5,5 εκατομμύρια υπήκοοι της εμπόλεμης χώρας αφότου άρχισε η ρωσική στρατιωτική εισβολή. Στα Δυτικά Βαλκάνια έχουν καταγραφεί πάνω από 40.000 παράτυπες είσοδοι, αριθμός διπλάσιος από πέρσι την αντίστοιχη περίοδο. Τη θαλάσσια οδό της Κεντρικής Μεσογείου πήραν πάνω από 16.000 μετανάστες, κυρίως από την Αίγυπτο, τον Μπαγκλαντές και την Τινησία. Ο αριθμός των παράτυπων εισόδων μέσω της Ανατολικής Μεσογείου ήταν 13.000 και πλέον αυξήθηκε κατά 116% σε σύγκριση με την περασμένη χρονιά. Στην Κύπρο αυξήθηκαν κατά 213% και αντιπροσωπεύουν τις 2 στις 3 παράτυπες εισόδους μέσω αυτής της διαδρομής. Οι περισσότεροι από τους μετανάστες που την ακολούθησαν είναι υπήκοοι Νιγηρίας, Συρίας και Λαϊκής Δημοκρατίας Κονγκό. Στα ανατολικά σύνορα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ο αριθμός των παράνομων διελεύσεων υπερτετραπλασιάστηκε από την αρχή της χρονιάς και έφτασε στις 2.155. Οι περισσότεροι από τους μετανάστες που ακολούθησαν αυτή την οδό ήταν Ουκρανοί, Ιρακινοί και Λευκορώσοι. Τώρα, κυρίες και κύριοι, θα πάμε να καλησπερίσουμε τον στρατηγό εναποστρατεία Δημήτρη Κυπριώτη για να συζητήσουμε τα ελληνοτουρκικά. Κύριε Κυπριώτη, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Εμείς ευχαριστούμε για την άμεση ανταπόκριση, κύριε Κυπριώτη, και θα ήθελα να ξεκινήσουμε από αυτό που από το τελευταίο ρεπορτάζ που είδαμε για τις παράτυπες εισόδους ουσιαστικά στην Ευρωπαϊκή Ένωση, που αυτό, όπως καταλαβαίνουμε, επηρεάζει άμεσα και την Ελλάδα. Και αυτό να το συνδέσουμε λίγο και με την προκλητική ρητορική του Προέδρου της Τουρκίας, του Ρετζέπ Ταγίπ Ερντογάν, ο οποίος συχνά φέρεται να χρησιμοποιεί αυτή τη μέθοδο για να χτυπήσει την Ελλάδα. Είναι πολύ σωστό αυτό που λέτε, αλλά πρέπει να αντιληφθούμε ότι και αυτό το μέσο, δηλαδή η ομή παραβίαση των συνόρων με πρόσφυγες που προωθούνται από την Τουρκία, εδράζονται και αυτοί σε ένα πλαίσιο αυτού που λέμε υβριδικού πολέμου. Αυτό το πράγμα είναι. Δηλαδή έχει μεταχειριστεί τα πάντα. Ένα από αυτά τα μέσα είναι οι πρόσφυγες, οι παράνομοι, οι οποίοι εισέρχονται στην χώρα μας. Βεβαίως το φαινόμενο αυξάνει όσο ερχόμαστε προς το καλοκαίρι. Είχε μία ύφεση, αυτή τη στιγμή πάλι βρίσκεται σε έξαρση. Από πλευράς του Εύρου φαίνεται ότι έχει περιοριστεί πάρα πολύ αρκετά, διότι και οι δυνάμεις οι οποίες βρίσκονται εκεί πέρα κάνουν καλή δουλειά. Ο φράκτης ομοίως κάνει καλή δουλειά. Από την θάλασσα, όσο το δυνατόν περισσότερο, μπορούν και φυλάσσονται τα σύνορά μας. Νομίζω ότι θα εντείνει πάνω στο κρεσέντο που υπάρχει αυτή τη στιγμή το λεκτικό, θα εντείνει και αυτή την προσπάθεια η Τουρκία και θα δούμε και πώς αυτή θα εξελιχθεί. Πάντως, κύριε Κυπριώτη, θα μείνει μόνο στο λεκτικό το κομμάτι ο Ερντογάν ή να περιμένουμε και κάποιες άλλες ακραιότητες μέσα στο καλοκαίρι, γιατί πολλοί χαρακτήρισαν αυτό το καλοκαίρι ως ένα θερμό καλοκαίρι. Θερμό ούτως ή άλλως είναι, διότι όλη αυτή η κατάσταση που τηρεί τις ένοπλες δυνάμεις σε κατάσταση ευξημένου συναγερμού είναι θερμό. Βεβαίως αρχίζει και το αντιλαμβάνεται πλέον και ο πληθυσμός και ο ελληνικός, και όλο αυτό το θέμα είναι μια προετοιμασία, αν θέλετε, της κοινής γνώμης στο εσωτερικό της Τουρκίας αλλά και στο διεθνές ακροατήριο, και τα πράγματα δεν φαίνεται ότι θα μείνουν εκεί. Και με το σημερινό κιόλας ρεπορτάζ που υπάρχει από την Κωνσταντινούπολη με το θέμα της παρέμβασης που έκανε ο ΑΚΑΡ, της ακραίας λεκτικής παρέμβασης που έγινε στους Έλληνες βουλευτές και του απάντησαν, και του απάντησαν πάλι πολύ σωστά, φαίνεται ότι εδώ τα πράγματα οδηγούνται σε ακραίες καταστάσεις. Αυτές έχουν δύο σκοπό κατά την άποψή μου. Ο ένας είναι ο πιθαναγκασμός, αν θέλετε, της Ελλάδος να υποχωρήσει, κάτι που δεν είναι δυνατόν να γίνει, αλλά είναι μια προσπάθεια, και ο άλλος είναι να φτάσουμε σε ένα απενωμένη ενέργεια από πλευράς Τουρκίας. Και τότε
τα πάντα είναι ανοιχτά. Κύριε Κυπριώτη, ακούγοντάς σας με μεγάλη προσοχή, με το «τα πάντα είναι ανοιχτά», τίθεται το ερώτημα για να καταλάβουν και οι φίλοι τηλεθεατές μας τι να περιμένουμε δηλαδή το επόμενο διάστημα. Μέχρι στιγμής τι έχουμε δει? Έχουμε δει η Τουρκία με τον Ερντογάν να έχει χρησιμοποιήσει τα πάντα. Δηλαδή είχαμε την γκριζοποίηση, αν θέλετε, το γκρίζο των ημείων, το οποίο έχει σχεδόν, όχι σχεδόν, έχει οριστικοποιηθεί. Είδαμε ακόμα τις υπερπτήσεις οι οποίες γίνονται και εξακολουθούν να γίνονται σε μεγάλο αριθμό αεροσκαφών. Και όταν λέμε υπερπτήσεις, μιλάμε πλέον ότι η επικράτεια γίνεται κόσκινο από τα τουρκικά αεροσκάφη. Ακόμα το είδαμε πάνω στην Αλεξανδρούπολη, 2,5 ναυτικά μίλια. Δηλαδή, και παρόλο το γεγονός ότι εκεί υπάρχουν και η ΝΑΤΟ, η βάση, ας πούμε, των Αμερικανών, έχουμε δει τους πρόσφυγες, τους παράνομους να επισέρχονται. Άρα τι έχει μείνει τώρα παραπάνω? Έχει μείνει αυτό που ήδη αρχίζει να σκέπτονται. Θέλουν το στρατηγικό βάθος, πάμε στον Νταβούτογλου τώρα από παλιά που μίλησε περί στρατηγικού βάθους. Άρα θέλουν χώρο. Και ο χώρος αυτός είναι και τα νησιά και η θάλασσα. Εδώ λοιπόν έχουμε μεγάλο πρόβλημα. Τι μπορούμε να περιμένουμε? Στη φάση αυτή ψιθυρίζουν συνεχώς όλο και πιο ανοιχτά τον ναυτικό αποκλεισμό. Εδώ τα πράγματα γίνονται σκούρα. Ναυτικός αποκλεισμός θα σημάνει πλέον ότι κάποιο από τα νησιά που έχουν στοχοποιήσει, και δεν θα είναι κανένα ξερονήσι, δεν θα είναι κανένα ερημονήσι, δεν θα είναι κανένα κατοίκητο νησί, αλλά θα είναι ένα από τα νησιά με κατοίκους, και εκεί θα προσπαθήσουν να κάνουν ναυτικό αποκλεισμό. Ταυτόχρονα σε λίγες μέρες βγάζουν και το ερευνητικό σκάφος τους πλέον. Άλλη μια περίπτωση που και εκεί θα δούμε ότι πλέον δεν θα έχουμε έρευνα, εδώ μπορεί να έχουμε κάτι παραπάνω. Άρα σε αυτά η Ελλάδα πρέπει να πάρει θέση. Δεν μπορεί να κάνει πίσω. Αντιλαμβάνεστε ότι αυτό που λέμε. Μάλιστα, πέστε μου, ναι. Πείτε μας, ολοκληρώστε την έκφραση σας. Αυτό λοιπόν που λέμε, τι μπορούμε να περιμένουμε, είναι αυτό που είπα από την αρχή. Τα πάντα. Από ένα απλό θερμό επεισόδιο, το οποίο μπορεί να είναι κάποιων ωρών, μέχρι έναν γενικευμένο τοπικό όμως πάλι πόλεμο, διότι γνωρίζουν πολύ καλά ότι αυτό δεν μπορεί να επεκταθεί. Οι ελληνικές ένοπλες δυνάμεις θα δώσουν απάντηση, και αυτή τη στιγμή θα πρέπει ο Έλληνας Πρωθυπουργός να είναι πάρα πολύ πιστικός. Θυμίζω ότι ο στρατηγός Φλόρος, ο αρχηγός των ένοπλων δυνάμεων, είχε δηλώσει ότι αν τολμήσουν εκεί θα μείνουν όπου πάνε. Αυτό το πράγμα πρέπει να το πει πλέον τα χείλη, πρέπει να το πούν τα χείλη του Έλληνα Πρωθυπουργού με όση πιστικότητα γίνεται. Κύριε Κυπριώτη, άρα σε αυτό το σημείο που βρισκόμαστε δεν μπορούμε να είμαστε καθησυχαστικοί από αυτό που ακούω εγώ από εσάς, αυτό που μας λέτε δηλαδή, είναι ότι, ότι πραγματικά περιμένουμε τα πάντα το επόμενο διάστημα. Και σε αυτό, το κομμάτι τίθεται και το ερώτημα, εάν η ελληνική κυβέρνηση έχει καταφέρει να θέσει κόκκινες γραμμές, να θέσει τα όρια της και να κάνει σαφές το μήνυμα το οποίο αναφέρεται. Για να μην προλάβουν οι Τούρκοι να βάλουν τις δικές τους κόκκινες γραμμές, και αυτή η κόκκινη γραμμή την οποία ήδη την πέταξαν στο τραπέζι είναι η επέκταση στα 12 μίλια της ΑΟΣ, που υποτίθεται κατά την άποψή τους ότι έχουν και αποκλείουν το μισό Αιγαίο. Για να μην κάνουν λοιπόν αυτό πρέπει εμείς να προλάβουμε. Ταυτόχρονα όμως είναι καιρός. Νομίζω, θεωρώ ότι και θα πρέπει να το έχουν σκεφτεί, αλίμον αν δεν το έχουν κάνει, να ενεργοποιηθεί όσο το δυνατόν πιο γρήγορα το ελληνογαλλικό σύμφωνο αμυντικής συνδρομής. Δηλαδή πρέπει να δούμε πλέον και γαλλικά σκάφη να βρίσκονται πλέον στον χώρο τον ελληνικό. Μαζί με κύριε τα ελληνικά. Κυπριώτη, εδώ τίθεται το ερώτημα, τι γίνεται στην περίπτωση αυτή όπου και οι δύο χώρες είναι μέλη του ΝΑΤΟ? Στη συμφωνία αυτή προβλέπεται κάτι τέτοιο για την Τουρκία, ή δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι, δεν μπορεί να ενεργοποιηθεί η συμφωνία αυτή επειδή ακριβώς μιλάμε για την Τουρκία? Η συμφωνία είναι διμερής, άρα στην διμερή αυτή η συμφωνία μπορεί να ενεργοποιηθεί. Γιατί ξέρετε, πάντα υπάρχουν και τα ψηλά γράμματα στις συμφωνίες αυτές. Αυτό προβλέπει να ενεργοποιηθεί εφόσον απειλείται μία εκ των δύο χωρών.
Και εδώ πέρα αυτή τη στιγμή απειλείται η Ελλάδα. Είναι σαφέστατο. Πολλές φορές βέβαια, κύριε Κυπριώτη, βλέπουμε ότι το πόσο εμείς αντιλαμβανόμαστε ως χώρα την απειλή με το πώς την αντιλαμβάνεται η Δύση και το ΝΑΤΟ, δεν υπάρχει μία σύμπνοια. Δηλαδή υπάρχουν πάρα πολλές φορές όπου μας λένε λαϊκά βρείτε τα μεταξύ σας και δεν παίρνουν θέση στις σχέσεις. Και βλέπουμε ότι ειδικά τώρα η Τουρκία με τον Ρωσο-Ουκρανικό πόλεμο παίζει καθοριστικό ρόλο, διαδραματίζει καθοριστικό ρόλο. Όλο αυτό το πλαίσιο μας φέρνει σε μια μειονεκτική θέση ή όχι? Κοίταξτε να δείτε. Από πλευράς ΝΑΤΟ, ακούσαμε και χθες ακόμα τον Γενικό Γραμματέα πάλι να παίζει τον πόντιο πιλάτο και να παίρνει θέση πάλι ανάμεσα στις δύο χώρες με το γνωστό, αν θέλετε να πούμε, βρείτε τα. Το έχουν μάθει, ψωμοτήρι είναι και το ξέρουμε πλέον αυτό. Αυτό είναι το ένα σκέλος. Το ΝΑΤΟ κάνει τη δουλειά του, εμείς κάνουμε τη δική μας δουλειά. Εμείς είμαστε έτοιμοι, γνωρίζουμε ότι μπορούμε μόνοι μας και πρέπει να το ξέρουμε, θα αντιμετωπίσουμε την Τουρκία και βεβαίως εδώ το ΝΑΤΟ να δούμε εκείνο πώς θα αντιδράσει. Το θέμα είναι η πρώτη αντίδραση πώς θα γίνει, μην έχουμε μία αλλαγή status quo και αυτό είναι το επικίνδυνο. Αυτό είναι το δύσκολο, διότι αν εκεί βρεθούμε πλεονεκτικά εμείς, καλώς έχει. Αν όμως είμαστε σε μειονεκτική θέση, τότε θα έχουμε μια κατάσταση αλλά Κύπρο. Είναι ξεκάθαρο αυτό. Τώρα το ΝΑΤΟ θα κάνει τη δουλειά του. Εμείς τη δική μας, η ελληνογαλλική όμως συμφωνία έχει την δική της αποστολή και πρέπει να ενεργοποιηθεί από τώρα, είναι καιρός πλέον. Αυτό λοιπόν θα κρατήσουμε, κύριε στρατηγέ, εμείς, ότι η Γαλλική Συμφωνία πρέπει να ενεργοποιηθεί και ότι είναι καιρός να ενεργοποιηθεί και ότι αναμένουμε ένα θερμό καλοκαίρι, μακάρι βέβαια να πέσουμε έξω σε όλα αυτά που συζητάμε και να κλείσει και ομαλά ο πόλεμος ο οποίος είναι στην Ουκρανία αυτή τη στιγμή και βρίσκεται σε εξέλιξη. Αυτό είναι ένα άλλο θέμα βέβαια, Βεβαίως επηρεάζει απόλυτα και την δική μας κατάσταση, διότι εκμεταλλεύεται η Τουρκία, αν θέλετε, αυτό το γεγονός. Όμως αφορά ένα άλλο θέμα και θα πρέπει εδώ να εντείνουν η Δύση, να εντείνει προσπάθειες ειρήνευσης και είναι στο δικό της χέρι να το πετύχει. Ήδη ακούγονται φωνές ακόμα και από τη Γερμανία και από την Ιταλία και από τη Γαλλία ότι εδώ πρέπει να δούμε τα πράγματα κάπως διαφορετικά για να μην υψέρθουμε τώρα σε λεπτομέρειες άλλες. Μάλιστα. Κύριε Κυπριώτη, σας ευχαριστούμε πολύ για τις χρήσιμες πληροφορίες και για την παρέμβασή σας στο κεντρικό μας δελτίο ειδήσεων. Σας ευχαριστώ και εγώ. Να σας ευχηθούμε καλή συνέχεια. Να είμαστε καλά. Ευχαριστώ. Τώρα, κυρίες και κύριοι, θα περάσουμε στα ζητήματα της Θεσσαλονίκης, καθώς έμφραγμα έχει προκαλέσει στις χειρουργικές κλινικές αλλά και σε όλες τις μονάδες του Ιπποκράτου Νοσοκομείου Θεσσαλονίκης η δραματική έλλειψη αναισθησιολόγων. Μάλιστα, όπως επισημαίνουν οι γιατροί του νοσοκομείου, από την 1η Ιουλίου αναμένεται να σταματήσουν τα τακτικά χειρουργεία. Μπλόκο σε τακτικά χειρουργεία βάζουν τα κενά στις θέσεις αναισθησιολόγων σε νοσοκομεία της Θεσσαλονίκης. Στο Ιπποκράτειο Νοσοκομείο, οι αναισθησιολόγοι έχουν προειδοποιήσει τη διοίκηση για τα μεγάλα προβλήματα, επισημένοντας πως από την 1η Ιουλίου δεν θα μπορούν να ανταποκριθούν παρά μόνο σε έκτακτα χειρουργεία και επίγοντα περιστατικά. Το νοσοκομείο θα παραλύσει όταν λήξουν οι διατάξεις του νόμου για τα έκτακτα μέτρα διαχείρισης της πανδημίας, με βάση τις οποίες αναισθησιολόγοι ιδιωτικών κλινικών υποστηρίζουν σήμερα τη λειτουργία του νοσηλευτικού ιδρύματος και δηλώνουν αποφασισμένοι να παραδώσουν τα κλειδιά των κλινικών τους στο Υπουργείο Υγείας. Στο τριτοβάθμιο νοσοκομείο με τις 12 χειρουργικές κλινικές και τις πολλές εξειδικευμένες μονάδες που καλύπτουν περιστατικά όχι μόνο της Θεσσαλονίκης αλλά και όλης της Βόρειας Ελλάδας έχουν απομείνει μόλις 9 αναισθησιολόγοι, με προοπτική να γίνουν 7 το επόμενο διάστημα λόγω συνταξιοδοτήσεων. Και αυτό ενώ ο παλιός και ήδη ξεπερασμένος οργανισμός που καταρτίστηκε πρώτου 2012 προβλέπει 27 οργανικές θέσεις και οι ανάγκες υπολογίζονται σε 40. Οι γιατροί ανέφεραν επίσης ότι πρέπει να καταρτιστεί ενιαίος αναισθησιολογικός χάρτης τουλάχιστον για την πόλη της Θεσσαλονίκης, να προκηρυχθούν όλες οι αναγκαίες οργανικές θέσεις εξειδικευμένων αναισθησιολόγων ώστε να μην μένουν ακάλυπτα τα χειρουργεία των νοσοκομείων όπου υπηρετούν. Έντονος λοιπόν ο προβληματισμός για το Ιπποκράτειο Νοσοκομείο Θεσσαλονίκης αλλά και τα χειρουργεία που και το διάστημα της πανδημίας του κορονοϊού είχαν διακοπεί. Τώρα, κυρίες και κύριοι, εμείς θα περάσουμε σε ένα άλλο ζήτημα, καθώς ο βιασμός της 22χρονης στη Χαλκιδική προκάλεσε σοκ σε ολόκληρη τη χώρα. Μετά την ανατριχιαστική εξομολόγηση της άτυχης κοπέλας, οι έρευνες των αρχών για τον εντοπισμό του δράστη βρίσκονται σε εξέλιξη. Την ίδια στιγμή, Ευρωπαϊκό Ένταλμα Σύλληψης εκδόθηκε από την Εισαγγελία Εφετών Θεσσαλονίκης για τον 48χρονο βοσκό που ταυτοποιήθηκε ως δράστης του καταγγελόμενου βιασμού.
Ευρωπαϊκό ένταλμα σύλληψης εκδόθηκε από την Εισαγγελία Εφετών Θεσσαλονίκης για τον 48χρονο Βοσκό, που ταυτοποιήθηκε ως δράστης του καταγγελόμενου βιασμού εις βάρος 22χρονης σε παραλία της Χαλκιδικής στα τέλη του περασμένου μήνα. Τα ίχνη του χάθηκαν μετά την εμπλοκή του στην υπόθεση και δεν αποκλείεται να έχει διαφύγει στο εξωτερικό. Γι' αυτό το λόγο εκδόθηκε το ευρωπαϊκό ένταλμα, ώστε σε περίπτωση εντοπισμού του σε κράτος μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης να συλληφθεί και να παραδοθεί στις ελληνικές δικαστικές αρχές στο πλαίσιο της αρχής της αμοιβαίας αναγνώρισης των δικαστικών αποφάσεων μεταξύ των μελών της Ένωσης. Ο αλβανικής καταγωγής άνδρας είχε μπει στο κάδρο των ερευνών και κατέστη κατηγορούμενος για την υπόθεση μετά την ταυτοποίηση του γενετικού του υλικού με αυτό της παθούσας. Δείγμα DNA είχε ληφθεί από κλινοσκεπάσματα στον τόπο όπου διέμενε και εξετάστηκε εργαστηριακά. Τώρα, κυρίες και κύριοι, τα γραφεία της Διεύθυνσης Κοινωνικής Πολιτικής του Δήμου Θεσσαλονίκης επί της Οδού Μοναστηρίου επιχείρησαν να διαρρήξουν άγνωστοι κατά τη διάρκεια του τριημέρου. Η απόπειρα έγινε αντιληπτή σήμερα όταν οι υπάλληλοι επέστρεψαν στην εργασία τους. Πάμε να δούμε το σχετικό ρεπορτάζ. Δεν έχουμε δυστυχώς το ρεπορτάζ αυτό, θα το δείτε όμως στο δελτίο ειδήσεων των 7. Τώρα, πολλές είναι οι αντιδράσεις που έχουν καταγραφεί με αφορμή την είδηση της μεταφοράς 2 λιονταριών και μια τίγρη στη Μύκονο μετά από τον εντοπισμό του στο Προμαχώνα. Τα ζώα εντοπίστηκαν από τους τελωνιακούς στον Προμαχώνα, ενώ ήταν στιβαγμένα σε 3 στενά κλουβιά. Ένα διαφορετικό φορτίο αποκάλυψε ο έλεγχος των αρχών στα Τελωνία Προμαχώνα, καθώς σε κλειστό φορτηγό εντοπίστηκαν 2 λιοντάρια και μία τίγρης. Σύμφωνα με πληροφορίες του Μέγκα, τα ελουροειδή, κλεισμένα σε μικρά κλουβιά, έρχονταν από την Τσεχία με προορισμό, όπως υπόθηκε αρχικά, τη Μύκονο. Μετά από έλεγχο διαβατηρίου και των σχετικών εγγράφων, διαπιστώθηκε η νομιμότητα της κατοχής τους και συνέχισαν το ταξίδι για το νησί των Ανέμων. Ο λόγος του ταξιδιού τους δεν έγινε γνωστός. Σημειώνεται ότι, σύμφωνα με νεότερες ανεπιβεβαίωτες πληροφορίες, τα ζώα ήρθαν από την Σλοβενία, πέρασαν τον Προμαχώνα και ξαναέφυγαν προς την Αλβανία. Τώρα, κυρίες και κύριοι, εντείνουν τις κινητοποιήσεις τους οι φοιτητές του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης που διαμαρτύρονται κατά της αστυνομικής παρουσίας εντός του κάμπους. Την ίδια ώρα διεξάγεται για άλλη μια φορά νέα έκτακτη σύνοδος Πριτάνεων με τη συγκλή τους να ζητούν βελτιώσεις στο νομοσχέδιο του Υπουργείου Παιδείας. Σε νέα διαμαρτυρία προχώρησαν το μεσημέρι της Τετάρτης φοιτητές του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης υπέρ του Πανεπιστημιακού Ασύλου και κατά της αστυνομικής παρουσίας. Οι φοιτητές συγκεντρώθηκαν έξω από το κτίριο της Κοσμητείας της Σχολής Θετικών Επιστημών και φώναξαν συνθήματα υπέρ του ασύλου μπροστά από την παρατεταγμένη δημιουργία των ΜΑΤ και τις αστυνομικές δυνάμεις. Έπειτα από τη συγκέντρωση, διεξάχθηκε πορεία εντός του πανεπιστημιακού χώρου προκειμένου να καταστήσουν σαφές έτη μία φορά ότι είναι αντίθετοι με το νέο νόμο σχέδιο που έχει ψηφιστεί, σύμφωνα με το οποίο θα πρέπει να υπάρχει εντός του κάμπους πανεπιστημιακή αστυνομία. Δυνάμεις των ΜΑΤ παραμένουν έξω από το κτίριο του βιολογικού του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου σε 24ωρη και καθημερινή βάση, ενώ στο σημείο παραμένει και ο Έαντας, το όχημα εκτόξευσης νερού της αστυνομίας. Τώρα να περάσουμε στη Χαλκιδική, καθώς ακόμη ένα τροχαίο δυστύχημα σημειώθηκε σήμερα τα ξημερώματα, με αποτέλεσμα ένας 26χρονος να αφήσει την τελευταία του πνοή στην άσφαλτο. Το γιοταχή που οδηγούσε ο 26χρονος εξετράπη της πορείας του και ανετράπη, ενώ στη συνέχεια προσέκρουσε σε τσιμεντένιο τυχείο στο 13ο χιλιόμετρο της επαρχιακής οδού Μουδανιών Παλιουρίου. Τη ζωή του έχασε σε θανατηφόρο τροχαίο ένας 26χρονος τα ξημερώματα της Τρίτης στη Χαλκιδική και συγκεκριμένα στο 13ο χιλιόμετρο της παλαιάς εθνικής οδού Μουδανιών Παλιουρίου στο ύψος της Νέας Φώκιας. Σύμφωνα με πληροφορίες, το επιβατηγό όχημα που οδηγούσε ο 26χρονος εξετράπη της πορείας του και ανετράπη και στη συνέχεια προσέκρουσε σε τσιμεντένιο τυχείο, με αποτέλεσμα ο οδηγός να αφήσει την τελευταία του πνοή στην άσφαλτο. Ασθενοφόρο του ΕΚΑΒ έφτασε στο σημείο και οδήγησε τον 26χρονο στο κέντρο υγείας Μουδανιών, όπου διαπιστώθηκε ο θάνατός του. Προανάκριση για το περιστατικό διενεργεί το τμήμα τροχέας Μουδανιών. Το πρωί της Κυριακής, ακόμη ένας νεαρός μόλις 18 χρονών έχασε τη ζωή του στην περιοχή της Χαλκιδικής έπειτα από θανατηφόρο τροχαίο. Σήμερα πραγματοποιήθηκε στις Καριές του Αγίου Όρους η τελετή αλλαγής της Ιεράς Επιστασίας, με τον ιερομόναχο Γεώργιο Βατοπεδινό να παραδίδει την επιστασία στον νέο πρωτοεπιστάτη Γέροντα Χριστόφορο Ιδηρίτη.
Με λαμπρότητα πραγματοποιήθηκε την Τρίτη η αλλαγή της επιστασίας στο ναό του Πρωτάτου στις Καριές, που πραγματοποιείται κάθε χρόνο τέτοια μέρα. Ο πατήρ Γεώργιος Βατοπεδινός παρέδωσε στον πατέρα Χριστόφορο από την Ιερά Μονή Ιβύρων, ενώ την επιστασία συμπληρώνουν οι πατήρ Θεόφιλος από τη Μονή Παντοκράτορος, πατήρ Ιερώνυμος από τη Σίμωνος Πέτρας και πατήρ Νικηφόρος από τη Μονή Φιλοθέου. Την κυβέρνηση εκπροσωπεί ο Υφυπουργός Προστασίας του Πολίτη Λευτέρης Οικονόμου, ενώ παρόντες είναι ο πολιτικός διοικητής του Αγίου Όρους Αθανάσιος Μαρτίνος, ο αναπληρωτής διοικητής Αρίστος Κασμύρογλου, οι αρχές του Αγίου Όρους αλλά και ο Δήμαρχος Θεσσαλονίκης Κωνσταντίνος Ζέρβας. Ο νέος πρωτοεπιστάτης, πατήρ Χριστόφορος, προέρχεται από την Ιερά Μονή Σταυρονικήτας και μαζί με τον Αρχιμανδρίτη Βασίλειο Γοντιδάκη επάνδρωσαν την Ιερά Μονή Ιβύρων, στην οποία υπηρέτησε για αρκετά χρόνια ως γραμματέας. Είναι φιλόλογος με πλούσια κατάρτιση χαμηλών τόνων και αναλαμβάνει την πρωτοεπιστασία για δεύτερη φορά. Οι αντιπρόσωποι των 20 μονών και οι προσκεκλημένοι συγκεντρώθηκαν νωρίς το πρωί στην αίθουσα συνεδριάσεων του Ιεροκοινοτικού Μεγάρου στις Καριές και μετά τη σχετική ενημέρωση μετέβησαν στο ναό του Πρωτάτου για την τελετή παράδοσης παραλαβής που έγινε κάτω από τον κεντρικό πολυέλαιο. Τώρα, κυρίες και κύριοι, όπως σας προείπαμε, απόπειρα ληστείας πραγματοποιήθηκε στα γραφεία της Διεύθυνσης Κοινωνικής Πολιτικής του Δήμου Θεσσαλονίκης κατά τη διάρκεια του τριημέρου. Πάμε να δούμε το σχετικό ρεπορτάζ. Τα γραφεία της Διεύθυνσης Κοινωνικής Πολιτικής του Δήμου Θεσσαλονίκης επί της οδού Μοναστηρίου επιχείρησαν να διαρρήξουν άγνωστη σήμερα το πρωί. Σήμερα το πρωί, 7 η ώρα το πρωί, με πήρε η Διευθύντρια της Κοινωνικής Πολιτικής, με ενημέρωσε ότι ο φύλακας της Κοινωνικής Πολιτικής προσπάθησε να ανοίξει την πόρτα και αυτή δεν άνοιγε. Φωνάξαμε αμέσως την Τεχνική Υπηρεσία του Δήμου Θεσσαλονίκης, η οποία επιλήφθηκε του συμβάντος. Και διαπιστώσαμε με το που ήρθε εδώ και αρχίσαμε να βγάζουμε τα κομμάτια της κλειδαριάς ότι κάποιος είχε ρίξει μέσα στην κλειδαριά, ακριβώς σε αυτό το σημείο, το οποίο είναι η προστασία, ας το πούμε, του μήλου για να μην μπορεί κάποιος να ανοίξει εύκολα την κλειδαριά. Είχαν ρίξει κόλλα στιγμής, προκειμένου προφανώς να το τρυπήσουν με το τρυπάνι, η κλασική μέθοδος η οποία έχουν αυτοί που θέλουν να παραβιάσουν μια πόρτα και να μπουν μέσα στο κτίριο. Τώρα, μέσα στο κτίριο έχουμε. Εκτός από τους ηλεκτρονικούς υπολογιστές, στον όροφο τον οποίο δίνουμε πράγματα από το παντοπολείο, είτε φαγητά, είτε απορριπαντικά, είτε είδη υγιεινής, κάποιοι ενδεχομένως θέλανε να πάρουν είτε το ένα είτε το άλλο και τα δύο. Όπως και να έχει, θεωρώ ότι θα πρέπει να τοποθετηθεί ένα story ασφαλείας, αυτό το οποίο θα το πράξουμε έτσι κι αλλιώς. Θα ζητήσω ήδη από τις υπηρεσίες να αγοραστεί ένα story, το οποίο θα κλείνει ουσιαστικά το χώρο των δύο ασανσέρ και της κλίμακας του κτηρίου, προκειμένου να έχουμε μια επιπλέον ασφάλεια για να προστατέψουμε βασικά τα ευαίσθητα προσωπικά στοιχεία των συνδημοτών μας που διατηρούνται, που φυλάσσονται στο συγκεκριμένο κτίριο. Η είσοδος των πολιτών στη Διεύθυνση Κοινωνικής Πολιτικής θα γίνεται από τη μία πλάγια είσοδο μέχρι να αλλάχτεί η χαλασμένη κλειδαριά από την κεντρική πόρτα. Τώρα, κυρίες και κύριοι, ακολουθεί σύντομο δελτίο με την αυριανή πρόγνωση του καιρού. Βροχές και καταιγίδες από το μεσημέρι και μετά, κυρίως στα δυτικά, κεντρικά και νότια ηπειρωτικά. Στην Αττική περιμένουμε λίγες νεφώσεις, οι οποίες μετά το μεσημέρι θα πυκνώσουν, με αυξημένη πιθανότητα να εκδηλωθούν παροδικές βροχές ή καταιγίδες. Οι άνεμοι θα πνέουν από βόρειες διευθύνσεις με εντάσεις 2 έως 4 μποφόρ. Η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 22 έως 34 βαθμούς. Στη Θεσσαλονίκη περιμένουμε λίγες νεφώσεις, οι οποίες στις θερμές ώρες της ημέρας προοδευτικά θα αυξηθούν. Οι άνεμοι θα πνέουν από βορειοδυτικές διευθύνσεις με εντάσεις 2 έως 4 μποφόρ. Η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 19 έως 32 βαθμούς Κελσίου. Κυρίες και κύριοι, σε αυτό το σημείο ολοκληρώθηκε το κεντρικό μας δελτίο ειδήσεων. Μην χάσετε στις 8 και 4 την εκπομπή σχολιάζοντας την επικαιρότητα με τον Στέργιο Καλόγυρο. Αμέσως μετά ακολουθεί η εκπομπή «Σε γνωρίζω από την κόψη» με τον δημοσιογράφο Αντώνη Κοκορίκο.